Μπορούν άσχετες παθήσεις με τον λάρικα να επηρεάσουν την παραγωγή και την ποιότητα της φωνής μας? Τι ακριβώς συμβαίνει στο σώμα και έχει αντίκτυπο στη φωνή μας? Ελάτε να ανακαλύψουμε μαζί τις παθήσεις του θηροειδούς αδένα και τις επιπτώσεις στη φωνή μας. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική μονοδός και καθηγήτρια φωνητικής και σήμερα η Φώνοπεστ φιλοξενεί την κυρία Λιάπη, επιμελήτρια λαρικολόγο του Νοσοκομείου Γεννηματά. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Τιμή μου να είμαι. Τι ακριβώς συμβαίνει όταν λέμε ότι υπάρχει μια ανισορροπία του θηροειδή και ποια είναι η σχέση του με τη φωνή μας? Ο θηροειδής αδένας, αν και ζυγίζει μόλις 20 γραμμάρια, κατέχει κεντρική θέση στο σώμα μας και είναι ίσως ο σημαντικότερος ενδοκρινής αδένας. Παράγει και διοχετεύει στην κυκλοφορία του αίματος ορμόνες που ρυθμίζουν τον μεταβολισμό μας, δηλαδή την παραγωγή, τη χρήση και την αποθήκευση ενέργειας ανάλογα με τις ανάγκες μας. Οι σημαντικότερες ορμόνες του θηροειδούς είναι οι γνωστές μας TAF3 και TAF4, η τριiodothyronine και η θυροξίνη, βασικό δομικό συστατικό των οποίων είναι το ιόδιο. Μέσα από τη διαδικασία του ελέγχου του μεταβολισμού, ο θηροειδής αδένας επηρεάζει όλα τα συστήματα και όλες τις λειτουργίες του σώματος. Και φυσικά ο λάρικας και η φωνή μας δεν θα αποτελούσαν εξαίρεση. Τώρα, η ορμονική της λειτουργία που αναφέρατε, μπορεί να πάει να οδηγηθεί και προς τις δύο κατευθύνσεις. Είτε σε υπερλειτουργία, οπότε έχουμε υπερθυροειδισμό, είτε σε υπολειτουργία, οπότε έχουμε τον υποθυροειδισμό. Στον υποθυροειδισμό, λοιπόν, ο θηροειδής αδυνατεί να παράξει την απαραίτητη ποσότητα ορμονών που χρειάζεται το σώμα μας, οπότε ο οργανισμός αναγκάζεται να βλέπει με χαμηλότερη ενέργεια. Συνήθη συμπτώματα είναι μια γενικότερη κόπωση και αδυναμία του οργανισμού, η αύξηση βάρους, η αδυναμία συγκέντρωσης και προσοχής και μια γενικότερη πτώση στην προσοχή. Δυσκολεύεται ο οργανισμός με το ισοζύγιο των υγρών, οπότε υπάρχει γενικευμένη κατακράτηση υγρών στο σώμα, μια κατάσταση που σε προχωρημένα στάδια ονομάζεται μιξίδημα. Το ίδιο συμβαίνει και στις φωνικές μας χορδές. Κατακρατούν λοιπόν υγρό, άρα γίνονται υγματώδεις, βρίζονται, να το πούμε απλά, αυξάνεται λοιπόν η μάζα τους και αυτό, όπως ξέρουμε, συνεπάγεται πτώση της χρειάς, η φωνή μας γίνεται πιο μπάσα και μείωση του φωνητικού έδρους. Κάποιος που προσπαθεί να τραγουδήσει με υποθυροειδισμό μπορεί να διαπιστώσει δυσκολία στον έλεγχο της έντασης και της σταθερότητας της φωνής, ελαττωμένο φωνητικό έδρος και μια γενικότερη αστάθεια. Εάν σε αυτό προσθεθεί και η γενικότερη κόπωση, το γενικό σύμπτωμα που προανέφερα, τότε έχουμε έναν λάρικα που κουράζεται, που ζορίζεται αρκετά, να το πω απλά. Στον υπερθυροειδισμό, αντίθετα, ο θηροειδής μας υπερπαράγει ενέργεια, ορμόνες, άρα το σώμα μας βρίσκεται σε ένα υπερμεταβολικό στάτους. Είμαστε δηλαδή με το πόδι πατημένο στο γκάζι, να το πω απλά. Συμπτώματα σε αυτή την περίπτωση είναι ταχυκαρδία, ταχύπνοια, γρήγορη δηλαδή αναπνοή, απώλεια βάρους, δυσανεξία στη ζέστη, δεν μπορούμε να δεχτούμε τη ζέστη, πολλές εφιδρώσεις, τρόμος και νευρικότητα. Όπως λοιπόν έχουμε τρόμο στο σώμα, μπορεί να έχουμε τρόμο και στο λάρικα, στις φωνητικές μας τυχές, άρα να έχουμε μια φωνή που τρέμει και να είναι ασταθής. Και για να γυρίσουμε πάλι πίσω στο ισοζύγιο των υγρών, έχουμε ένα γενικότερο στέγνομα του σώματος. Οι φωνητικές μας χορδές λοιπόν χάνουν την ωραία τους ενυδάτωση, τη στυλπνάδα αυτή, το ωραίο λιπαντικό που τους δίνουν τα αδένια του λάρικα και γίνονται πιο ξηρές, πιο στερνές, πιο τραχές. Αυτό αυτόματα συνεπάγεται μεγαλύτερη προσπάθεια για να βοηθούν, για την παραγωγή φωνής. Και εάν σε αυτό προσθέσουμε και τη ρηχή αναπνοή που προκύπτει από την ταχύπνοια, από τη γρήγορη δηλαδή αναπνοή,
τότε και πάλι έχουμε μια μη αποτελεσματική παραγωγή φωνής. Έχουμε λοιπόν και πάλι ένα λάριγκα που κουράζεται, αλλά προς την αντίθετη κατεύθυνση. Εάν πάρουμε μια θεραπευτική αγωγή, θα επανέλθει η φωνή? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Να διευκρινίσω ότι τα συμπτώματα της φωνής δεν είναι από τα πρώτα συμπτώματα, είναι όψιμα, όπως λέμε. Εμφανίζονται δηλαδή αργότερα στην ορμονική της λειτουργία. Και αλίμονο αν περιμένουμε να κινητοποιηθούμε από αυτά. Αν δηλαδή να στηπίσει το καπανάκι από αυτά. Θα πρέπει να ακούμε το σώμα μας και αν έχουμε κάποιο από τα συμπτώματα που προανέφερα, τότε να κάνουμε μια απλή εξέταση θηροειδούς, είναι εξαιρετικά απλή, μια εξέταση αίματος και ένας υπέρηχος, για να διαπιστώσουμε αν υπάρχει δυσλειτουργία. Αυτή θεραπεύεται με φαρμακευτική αγωγή. Και για να απαντήσω στην ερώτησή σου, βεβαίως θα φτιάξει η φωνή μας, όχι όμως γρήγορα, γιατί όπως είναι όψιμο σύμπτωμα, τόσο θα αργήσει να επανέλθει. Μόνο σε πολύ παραμελημένες περιπτώσεις, όταν έχει κρατήσει καλά για χρόνια δηλαδή η κατάσταση της ορμονικής λειτουργίας, τότε μπορεί να έχουμε μόνιμες βλάβες. Γι' αυτό έχει και πάρα πολύ μεγάλη σημασία η πρόληψη. Υπάρχει κίνδυνος εάν αφαιρεθεί ο θηροειδής αδένας για τη φωνή? Υπάρχει, ναι. Σε πολύ στενή ανατομική συνάφεια με το θηροειδή μας, είναι δύο πολύ σημαντικά νεύρα, το άνω και το κάτω λαυγικό νεύρο, που είναι υπεύθυνα για την κίνηση των φωνητικών χορδών. Είναι τόσο σημαντικά, ώστε στο χειρουργείο του θηροειδούς, όταν αφαιρείται λοιπόν ο θηροειδής αδένας, χρησιμοποιούμε μόνιτορινγκ του νεύρου για να μπορούμε να το εντοπίσουμε καλύτερα. Τώρα, το τι συμπτώματα θα έχουμε εξαρτάται από το ποιο νεύρο θα βλαφτεί και αν έχουμε μόνο από τη μία πλευρά ή και από τις δύο πλευρές πρόβλημα. Αν έχουμε βλάβη στο άνω λαϊκικό νεύρο, αυτό είναι πιο ήπια κατάσταση. Ένας άνθρωπος που δεν είναι επαγγελματίας φωνής μπορεί και να μην καταλάβει πολλά πράγματα, δηλαδή να έχουμε μια πολύ ήπια δυσκολία στην ομιλία. Στο τραγούδι όμως, επειδή κόβεται το νεύρο που νευρώνει τον κρίκο-θηροειδίνη, αυτός που τίνει, που τεντώνει τις χορδές και ανεβάζουμε οκτάβα, θα έχουμε πρόβλημα στο τραγούδι. Το πιο σημαντικό όμως νεύρο είναι το κάτω λαϊκικό νεύρο, το οποίο είναι και πιο στενά, είναι ακριβώς πίσω από τον θηροειδή αδένα. Και πάλι εξαρτώνται τα συμπτώματα αν έχουμε πρόβλημα από τη μία και από την άλλη πλευρά. Σε περίπτωση λοιπόν που έχουμε μια μονόπλευρη, όπως λέμε, βλάβη του νεύρου, τότε παραλύει, ακινητοποιείται δηλαδή η μία φωνητική χορδή. Οπότε αδυνατεί να περάσει, να συναντήσει την άλλη, να κλείσει δηλαδή την γλωττίδα για την σωστή παραγωγή της φωνής. Η φωνή μας μπορεί να είναι αδύναμη, αναπνευστική και μπορεί να μην έχουμε και σωστό βήχα. Παρ' όλα αυτά όμως, ακόμα και η μερική πάρεση δεν προκαλεί απώλεια της φωνής. Δεν έχουμε απώλεια της φωνής, όχι. Και να τονίσω ότι ευτυχώς οι περισσότερες βλάβες που έχουμε μετά το χειρουργείο είναι προσωρινές. Γιατί μπορεί το νεύρο να ενοχληθεί από τα εργαλεία του χειρουργού ή από τη διαθερμία. Μόνο σε περίπτωση που πραγματικά κοπεί το νεύρο, στη διάρκεια του χειρουργείου θα έχουμε μόνιμη παράλυση. Στη μονόπλευρη λοιπόν, όπως είπα, μένει αδυνατή να περάσει απέναντι χορδή, αλλά έχουμε μια αδύναμη φωνή. Ποια άλλα, επειδή μιλάμε έτσι για μια αφαίρεση του θηροειδού σε μια περιοχή η οποία είναι λίγο όλα μαζί, όπως φυσικά σε όλο μας το σώμα, αλλά ποιοι άλλοι κίνδυνοι υπάρχουν, για παράδειγμα, στο να αφαιρέσει το θηροειδή, τι άλλο θα μπορούσε να πάει στραβά? Το δυστύχημα είναι να βλαφτούν τα νεύρα και από τις δύο πλευρές. Τότε μιλάμε για μια κατάσταση που παραλύουν και οι δύο φωνητικές χορδές και δυστυχώς μένουν ακίνητες η μία κοντά στην άλλη. Οπότε ο λάρικας δεν μπορεί να ανοίξει για να πάρουμε μια ωραία βαθιά αναπνοή. Ξεφεύγουμε λοιπόν εκεί από πρόβλημα φωνής, είναι θέμα αεραγωγού, εκδηλώνεται με δύσπνοια, είναι επίγουσα κατάσταση και απαιτεί επίγουσα λύση. Σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή, πώς ανοίγεις τις χορδές για να μπορέσεις Μερικές φορές αυτό το διαπιστώνουμε ακόμα και στην ανάληψη, τόσο νωρίς, δηλαδή μόλις ξεκινήσει ο ασθενής στην ανάληψη. Οπότε μπορεί να χρειαστεί να ξαναβγεί ο σωλήνας του αναισθησιολόγου και να αντιμετωπίσουμε τον αεραγωγό με άλλο τρόπο, ενδεχομένως και με τραχεοστομία. Όμως, μερικές φορές οι φωνητικές χορδές επιτρέπουν, η παράλυση των φωνικών χορδών επιτρέπει ένα
στοιχειώδες άνοιγμα στη γλωτίδα, οπότε κάποιος που δεν είναι δρομέας, μπορεί, δηλαδή υπάρχουν αρκετοί ασθενείς που περνάνε 20 χρόνια χωρίς να έχουν πρόβλημα. Αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα, τότε θα πρέπει να κάνουμε μια επέμβαση που να κόψουμε το πίσω μέρος της φωνητικής κορδής για να δώσουμε χώρο στην γλωτίδα, στο άνοιγμα και να έχουμε αναπνοή. Και βεβαίως αυτό είναι εις βάρος της φώνησης. Στην περίπτωση του Χασιμότο τώρα, έχει καμία διαφορά σε ό,τι αφορά την φωνή, ιδιαιτερότητα? Η θηροειδίτιδα Χασιμότου είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα. Είναι λοιπόν μια κατάσταση όπου ο θηροειδής δημιουργεί αντισώματα εναντίον του εαυτού του και δεν μπορεί να παράξει ορμόνες. Άρα είναι μια κατάσταση που δυνητικά θα οδηγήσει σε υποθηροειδισμό, αν και στα αρχικά στάδια μπορεί να είναι υποκλινική. Άρα ισχύει ό,τι είπαμε για τον υποθηροειδισμό. Ωστόσο, ως αυτοάνωση κατάσταση μπορεί να συνυπάρχει και με άλλα αυτοάνωση νοσήματα. Μπορεί, ας πούμε, να συνυπάρχει με ρευματοειδή αρθρίτιδα, που είναι μια νόσος που δημιουργεί φλεγμονή και αγκύλωση σε πολλές αρθρώσεις του σώματος και μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα και στις αρθρώσεις του λάδι και συγκεκριμένα στην περικαρδινοειδή άρθρωση. Άρα να μην γουνιέται σωστά, άρα επιπλέον να επιτείνεται η δυσφωνία και με το πρόβλημα της κινητικότητας της φωνητικής πτυχής. Ή να έχουμε άλλα αυτοάνωσα νοσήματα που να επηρεάζουν τους πνεύμονες, άρα να μην έχουμε επαρκείς αναπνευστικές εφεδρείες για καλή ποιοτική φωνή. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Λιάπη. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που ακούσαμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το subscribe και το notification bell, ώστε να δέχεστε και να λαμβάνετε κάθε καινούργιο βίντεο μας.